Χαίρετε φίλες και φίλοι, από το Κάρβουνο, όπου μόλις ξεκίνησε το παιχνίδι ανάμεσα σε Μόνιτες Πατρίδες και Μπάζε Ρίτερς. Μόνιτες Πατρίδες οι οποίες έχουν δώσει το πρώτο παιχνίδι στο καλοκαιρινό πρωτάθλημα και το έχουν κερδίσει μάλιστα, κοντρα στους Laser Wolves με 57-70, κοντρα στους Μπάζε Ρίτερς, οι οποίοι ξεκινούν τώρα τις υποχρεώσεις τους. Δεν έχουν δώσει ακόμα το πρώτο του παιχνίδι. Είναι σήμερα η πρεμιέρα τους. Οπότε στις άλλες Μόνιτες Πατρίδες και έτσι ψάχνουν για την πρώτη τους νίκη. Στη γραμμή των βολών ο Αθηναίος, ο οποίος χάνει την πρώτη. Βάζει την δεύτερη. Και έτσι το σκορ. Ένα μηδέν λοιπόν. Βαζερίτες τώρα είναι στην επίθεση με τον Ζανιά, που από τα δεξιά θα πετάξει την μπάλα. Θα την αφήσει εντός καλαθιού για το 1-2. Πρώτη πόντη λοιπόν στο μάτς και για τους Βαζερίτες. Μπουχλής, Αθηναίος, Στεφανίδης, έχει την μπάλα από τα χέρια του. Την ώρα που προσπάθησε να βρει την πάσα στην γωνία, κλείστησε η μπάλα και έφυγε εκτός. Ζανιάς αφήνει στον Δεδεμάδη. Μινησέας, μπάλα έξω. Ζανιάς στα 10. Σταματάει, βρίσκει την πάσα στην γωνία για τον Σκληράκη. Αυτός θα πάει προς τα μέσα, δεν μπορεί να σκοράρει. Καθαρίζει την πάση ο Αθηναίος. Παίρνει ο Σκληράκης. Αλλά θα γίνει έκνευο το λάθος από τους γηπεδούχους. Με τον ξένο να μην μπορεί να υποδεχθεί καλά την πάσα του Σκληράκη. Και έτσι το 1-2 παραμένει στο σκορ. Ζανιάς κράτησε. Παίξε με τον Δεδεμάδη. Πάσα χέρι με χέρι, ξανά σε εκείνον. Βάζει ταχύτητα ο Βλαχοφανάς, πάει μέχρι μέσα. Θα έρθει και το καλάθι για τους φιλοξενούμενους για το 1-4. Κυράκης. Κάνει σταυρωτές. Παίζει με τον Αθηναίο. Αυτός ζήτησε κάποια κίνηση, αλλά ο Ζανιάς εκεί ήρθε από πίσω για να κλέψει. Ωραία συνεργασία τριών παιχτών και θα έρθει το καλάθι. Θα τον Σκληράκη να μην μπορεί να κάνει κάτι εκεί. 1-6 πλέον για τους Μπάζε Ρίτερς. Κινέος γυρίζει. Έχει γίνει χαμηλά το φάουλ, όπως λέει ο ρέφερι. Σκληράκης πάει για να επαναφέρει. Μπαλά έξω. Σκληράκης ξανά. Στην περιφέρεια και πάλι. Ανεβάζει ταχύτητα. Φτάνει μέχρι ένα ωραίο καλάθι ο Στεφανίδης. Για το 3-6. Πάρα πολύ όμορφη κίνηση. Και μειώνει στους 3 πλέον οι κίτρινοι. Ζανιάς. Γραφώνει την μπάλα μέσα από τα χέρια του αντιπάλου του. Ο Στεφανίδης αυτή τη φορά δεν θα μπορέσει να σκοράρει, ούτε αυτή ο ξένος. Ζανιάς πήρε. Εκτελεί μπροστά από τον Σκληράκη, βρίσκει σίδερο. Το rebound στα χέρια του Μπούχλη. Σκληράκης αφήνει στον Αθηναίο. Επιλέγει να εκτελέσει. Είναι καλό το σούτ, ο Ζανιάς αφήνει τώρα στον Δεδεμάδη. Με 10 δευτερόλεπτα στην επίθεση. Τι δω Δεδεμάδη στα αριστερά. 5 δευτερόλεπτα ακόμα. Μουνησέας για 2. Μπουχλής μπήκε στην πορεία της μπάλας και μάζεψε. Χειράκης άφησε στον Μπουχλή. Εκτελεί κι αυτός από αρκετά μακριά. Αθηναίος μαζεύει. Δεύτερη ευκαιρία για τις αλυσμόνιδες πατρίδες.
Αλλά ο Αθηναίος στοχεί και στις προσπάθειές του. Είναι ωραία ο Σκληράκης. Ζανιάς. Πάει προς τα μέσα, ο Βλάχος Ανάσης κλείνεται εκεί. Και τελικά κερδίζει το φάουλ. Φάουλ που είναι και το πρώτο για τις αλυσμόνητες πατρίδες. Δύο φάουλ μέχρι στιγμής έχουν οι μπαζερίτες. Για την δεύτερη. Μέχρι και αυτή. Το 3-8. Χιρακής. Σκάστη πάσα για τον Μπουχλή. Στην περιφέρεια όλοι οι παίχτες των γηπεδούχων. Χιρακής λάει ξανά ο Μπουχλής. Εκείνο θα πάει μπάλα. Γυρίζει μπροστά τον Λαφανάς, θα τον κόψει. Φεύγει στην άλλη πλευρά ο Βουνισέας. Με διασμός θα τελειώσει με επιτυχία για το 3-10. Είστε συν 7 πλέον φιλοξενούμενοι. Ξενός με τα αριστερό. Ένα σκοράρι. Ο Δεμάδης είναι αυτός που έχει βγάλει εκτός την μπάλα. Έχουμε και διακοπή τώρα για time out. Συνέχεια στο μάτς με τον Χιράκη να παίρνει για 10 δευτερόλεπτα τώρα για τους κίτρινους. Ωραία κίνηση τον ξένο, ο οποίος θα πάρει το φάουλ για τις δύο βολές. 3-10 υπερθυμίζω το σκορ. Με τους μπαζερίτερς να έχουν μπει καλύτερα στο παρκέ σε αυτά τα πρώτα 5 λεπτά που έχουμε αγωνιστεί. Έξω πρώτη βολή και τον ξένο. Ενώ στο μάτς έχει περάσει και ο Κουμερτάς για λογαριασμό των γηπεδούχων. Βάζει την δεύτερη τώρα για το 4-10. Σανιάς. Γυρίζει με το δεξί χέρι ο Βλαχοθανάσης. Αφήσει την μπάλα στο καλάθι για το 4-12. Μια σκαστή πάσα για τον Αθηναίο, ο οποίος θα γυρίσει. Δεν μπορεί να κερδίσει τους αντιπάλους του. Κρατάει ο Γουνισέας, αφήνει στον Ξανιά. Γρήγορα αυτός γυρίζει μια σκαστή πάσα η οποία δεν θα περάσει. Μέρτας, νέος, ωραία, θα συνεργαστεί και πάλι με τον συμπαίκτη του. Αλλά κινδυνευμένο όμως η πάσα στην συνέχεια και τελικά θα κλέψουν οι buzzer beaters. Το Σκληράκι να θέλει να βγάλει τον Βλαχοθανάση και πάλι Σκληράκης. Δεν βγήκε ο εθνηριασμός για τους φιλοξενούμενους, κρατούν όμως την μπάλα. Δεν μάλιστα σκουπίθηκε. Βλαχοθανάσης αποφεύγει εξαιρετικά τον Σκληράκη και από εκεί δεν έχει κανένα θέμα να φέρει την διαφορά για πρώτη φορά στο σύν 10-14. Ζανιάς. 4 εναντίον 3. Λέγει την πάση στα δεξιά για τον Δεδεμάδη, αυτός αφήνει έξω. Στη γωνία στημένος ο Ζανιάς για ένα τρίποντο. Ο Κλής μαζεύει. Μπαίνει στον Χιράκη για να αναλάβει αυτός να κατεβάσει. Χιράκης με τον Ζανιά μπροστά του. Ο Μέρτας στον ξένο. Τρίποντο από εκείνον. Δεν ήταν καλό. Πήγε στην άλλη πλευρά ο Βουνισέας, αλλά ο Χιράκης είναι εκεί για να ανακόψει την πάσα. Νέος από την κορυφή, δεν το βάζει. Το Δεμάδης, ενώ έχει μείνει στην άλλη ρακέτα και πάλι ο Βουνισέας, τώρα θα φτάσει μπαλά σε εκείνον. Πάλι στην πλάτη των ξένων, με φορά ο Βλαχοφανάς. Βρήκε μόνο μπάλο Μπουχλής. Καλισμόνιτες πατρίδες τώρα στην επίθεση.
και 38 ακόμα στο πρώτο δεκάλεπτο. Ξένος, ζητάει ο Χιράκης, πήρε, θα εκτελέσει και για τρεις, βρίσκει σίδερο όμως. Χιράκης, βιάστηκε αυτό στον Δεδεμάδη. Νιάς, νέο τρίποντο από το σημείο που αστόχησε νωρίτερα, αστόχησε και πάλι. Ενώ στη συνέχεια ο Μουκλής κερδίζει το φάουλο από τον Βουνισέα. Αφήνει έως τώρα, θα καθίσει τον πάγκο για τους κίτρινους ώστε να πάρει και κάποιες ανάσες. Στην θέση του επέστρεψε ο Στεφανίδης. Κυράκης. Στεφανίδης. Φύνει έξω. Μουκλής για τρεις, εύστοχος. 7-14 το σουτ που έψαχναν τόση ώρα. Η γηπεδούχη ήρθε τώρα, ο κύριος Μπουχλή, και μειώνει έτσι στους 7 πόντους. Τζανιάς θέλει να απαντήσει, δεν θα το κάνει. Ήρθε κι όμως ανενόχλητος να πάρει το rebound. Ο Λιγνός το σκόραρε. Στεφανίδης, μια ψηλή πάσα, ξένος δυσκολεύτηκε, αλλά βρήκε την πάσα και με ωραίο στυλ. Ανενόχλητος για τρεις, αγχωθείς ο Κουμέρτας. Σκυράκης, κάπως γρήγορος ορισμός της τελευταίας φάσης, θα γυρίσει. Θα σηκωθεί και για δύο, δεν το έκανε το χατήρι όμως η παλά, μαζί του Μπουκλής. Παίρνουμε σιγά σιγά στο τελευταίο λεπτό. Το Χιράκη να κατεβάζει. Μπουκλής, έδωσε το σκρίν ο Κουμέρτας, έπαιξε με εκείνον. Μαζεύει και πάλι, θα γυρίσει εκτός ισορροπίας, θα το χάσει, μάζεψε ο Βλαχοφανάσης. Ο Δεμάδης πάει μόνος στη φάση, ο Βλαχοφανάσης ακολούθησε, μαζεύει ο ίδιος και τελικά θα βγει ο νικητής, καθώς επέμεινε και τελικά πέτυχε το καλάθι, κερδίζει βάσκε το φαουλ, 7-16 πλέον. Με τον ψηλό, τον Buzzer Eaters θα κάνει πολύ καλό παιχνίδι μέχρι στιγμής. Και έχει και την ευκαιρία τώρα να φέρει την διαφορά και πάλι στους 10. Μέσα και η βολή. 7-17 πλέον. Μισό λεπτό ακόμα. Χιράκης. Από τα αριστερά ο Στεφανίδης ανάποδο λέει, από όχι καλό όμως. Μια επίθεση 15 δευτερόλεπτων τώρα για τους Buzzer Eaters. Μιας. Πάει γρήγορα μέχρι μέσα. Θα κερδίσουν και πάλι οι γηπεδούχοι, οι φιλοξενούμενοι με συγχωρείτε. Σκληράκι στη λήξη του χρόνου. Και έτσι τελειώνει το πρώτο δεκάλεπτο με το σκορ στο 7-17. Εδώ στο Κάρβουνο, όπου ξεκίνησε μόλις και η δεύτερη περίοδος, με ένα γρήγορο γαλάφι να έρχεται διαχειρός Στεφανίδη. 9-17 έχουν και πάλι διαφορά σε μονοψήφιο η κίτρινη. Αφού νωρίτερα οι Buzzer Eaters θα καταφέρει να ανεβάσουν στο συν 10 την απόστασή τους. Τώρα θα μαζέψουν και πάλι σκληράκι στον Δεδεμάδη. Πέρασε εκείνος με τη βοήθεια του σκριν που του έδωσε ο Λιγνός, έφτασε μέχρι το καλάθι για το 9-19. Μουκλής βγήκε στη γωνία του Μέρτας και ήρθε και το καλάθι στην συνέχεια από τον Αθηναίο. 11-19. Ζανιάς βάλει ταχύτητα, τον ακολούθησε ο Στεφανίδης, αλλά και ο Χιράκης στο φάουλ. Έχει γίνει από τον Χιράκη. Έχω στην πρώτη, 19-11-20.
2 στους 2 για το 11-21. Μέρτας. Στεφανίδης, ωραία, θα αλλάξει κατεύθυνση, στέκεται για 2. Δεν το έβαλε. Δεδεμάδης. Ένα το κέντρο. Κάνει την κίνηση ο Λιγνός, επιλέγει δίπλα τον Φλαφοφανάς. Να παίξει τα πόδια των Αθηναίων. Δεδεμάδης στα 7 θα εκτελέσει υπό την πίεση του Κουμέρτα. Ο Χλής δεν βιάστηκε να βρει μια μακρινή πάσα. Στα ηρέμια από τους συμπαίκτες του. Και τώρα κατεβάζει. Το πάρει ο ίδιος από την κορυφή. Δεν είναι καλό το σούτ του. Λυράκης κάνει τις τρίπλες. Πιέζεται και βρίσκει τον Ζανιά. Η πίεση. Απέφερε καρπούς και έτσι κατάφερε να κλέψει ο Ορφανίδης του στιγμή. Αλλά η κατοχή είναι και πάλι για τους buzzer eaters. Στρεβλά Φανάσης. Κάθε μέχρι μέσα, Μπουχλής έχει βρει τα χέρια του. Το παραδέχεται κατευθείαν και έχουμε βολές. Βολές για τον ψηλό τον Μπάτζερ Ρίτερς, ο οποίος ήταν αρκετά δραστήριος από τα πρώτα 10 λεπτά, βοήθησε πάρα πολύ ώστε οι Μπάτζερ Ρίτερς να πάρουν μια διαφορά 10 πόντων. Τώρα θα στοχίσει στην πρώτη βολή. Πάει στην δεύτερη όμως για το 11-22. Ψώσε για τον Αθηναίο, αυτός από κοντά θα κάνει το 13-22. Σπυράκης. Ροζανιάς. Δίνει το σκρίνο Λιγνός, προσπάθησε να συνεργαστεί. Δεν τα κατάφερε όμως. Μπουχλής τώρα στην άλλη πλευρά, τάπα στα ίσα. Τον Βλάχο Θανάση, ο οποίος του κλείσε τα φώτα. Κατοχή είναι για τις αλυσμόνιτες πατρίδες. Με τον Χειράκη τώρα να παίρνει. Φινέως. Θα σηκωθεί για 3, εύστοχος. 16-22. Ο Φινέως, ο οποίος ξεχωρίζει μέχρι στιγμής από την πλευρά των γηπεδούχων. Φέρει τώρα πόντους και πίσω από τα 6-75. Σκληράκη θέλει να απαντήσει. Θα έρθει άμεσα η απάντηση και με το ίδιο νόμισμα. 16-25. Κυράκης. Σταματάει την τρίπλα. Ψάχνει κινήσεις, άφησε δίπλα του στον Κουμέρτα. Μπουχλής από τα αριστερά. Σε ένα νέο τρίποντο οι αλυσμόνιδες πατρίδες. Μέσα και αυτό για το 19-25. Πιέζονται όμως εδώ οι κίτρινοι, δεν θα ολοκληρώσει το κλέψιμο. Στεφανίδης περνάει. Θα μπορεί να θέσει δίπλα του στον Κουμέρτα. Σκληράκης στον Ζανιά και αυτός ο Λομόναχος θα του δώσει ξανά. Θέλει να δώσει τους πόντους στον συμπαίκτη του, θα τα καταφέρει αυτός τελικά με τη δεύτερη. 19-27. Λεπτά ακόμα για το φινάλι του πρώτου μηχρονού. Στο σύν 8 πλέον οι Μπάτζερ Ρίτερς. Ο Μέρτας θέλει να πλησιάσει αλλά θα κάνει βήματα. Ξένος έτοιμος να επιστρέψει για τους γηπεδούχους, παίρνει την θέση του Χειράκη. Ζανιάς. Έφτασε και πάλι μπάλα στον Ζανιά. Έχει τον ξένο πάνω του. Έτσι καλή άμυνα εκείνος. Μαζεύει τελικά ο Αθηναίος και κερδίζει και το φάουλ.
Το έχει κάνει ο Λιγνός. Και είναι και το δεύτερο. Το πρώτο, με συγχωρείτε. Τον Μπαζερίτερ, 2-1 το ομαδικά. Ξένος. Αυτός τον Μπουχλή για να πάρει αυτό το τρίποντο. Κύλησε η μπάλα Στεφάνη, κατέληξε εκτός. Σκυρακής. Μια γρήγορη επίθεση τώρα για τους Μπαζερίτερς. Τρίτη ευκαιρία ο Λιγνός, παλεύει και ο Βλαχοθανάσης, μαζεύουν και πάλι όμως οι φιλοξενούμενοι. Ζανιάς θα σηκωθεί και θα το βάλει. 19-30. Ακόμα ένα εύστοχο σούτ από την περιφέρεια για τους Μπαζερίτερς. Που ανεβάζει την διαφορά και πάλι στο έως 11 πόντους. Υπενθυμίζω και νωρίτερα. Έφτασε σε αυτή την τιμή. Η απόσταση που χωρίζει τις δύο ομάδες. Να υπάρχει φάουλ τώρα πάνω στον Αθηναίο. Ανανεώνεται έτσι και το ρολόι στα 14 δευτερόλεπτα. Από την baseline θα επαναφέρει ο Κουμέρτας. Αθηναίος του δίνει ξανά. Το σκέφτεται αυτός αρκετά. Το πήρε τελικά από το play και το βάλε. Φαίνεται να δίστασε αρχικά ο Κουμέρτας. Είδε όμως ότι ήταν μόνος του. Και μείωσε σε 22-30. Φωνές από την άλλη. Τον πάγκο των Μπαζερίτερς για αυτή την κακή άμυνα. Ενώ θα κλέψει τώρα ο ξένος. Υπάρχει και φάουλο τον Σκυράκη. Ευκαιρία για τις αλυσμόνητες πατρίδες ώστε να πλησιάσουν κι άλλο. Ξένος, στον Μπουχλή. Γυρίζει αυτός ωραία κοντρά στον Βλαχοθανάση. Αθηναίος, πήρε από κάτω με δύναμη, πήγε στη φάση και κατάφερε να βγει νικητής 24-30. Στο μείον 6 πλέον η κίτρινη. Στο συνέξι η Buzzer Eaters 3-45 πριν το ημίχρονο. Δεμάδης. Λαχοθανάση θέλει να πλησιάσει, του κλείνει καλά τον χώρο ο Αθηναίου. Ο Αθηναίος, με συγχωρείτε. Άστοχο το δίποδο στη συνέχεια. Μια ευκαιρία όμως για τους Buzzer Eaters. Ζανιάς. Ένα σημείο που το αρέσει να εκτελεί. Δεν το έβαλε τώρα. Ενώ έγινε και το λάθος. Λιγνός. Θα όλο από τον Μπουχλή. Πάμε τώρα σε μία διακοπή για time out. Επανέφεραν οι γηπεδούχοι. Οι φιλοξενούμενοι, με συγχωρείτε. Οι γηπεδούχοι τώρα θα κλέψουν με τον Μπουχλή. Ποιος θα παίρνει στα αριστερά στον ξένο. Κυράκης. Θα εκτελέσει μετά από τρίπλα. Ευστοχή. 27-30. Στο μείον 3 πλέον πλησιάζουν οι γηπεδούχοι με αυτή την τρίποντη εκτέλεση του Κυράκη. Μια περιστροφή εδώ από τον Ζανιά. Πάρα πολύ όμορφο καλάθι. Για το 27-32. Κυράκης. Πυροθυνέος Κουμέρτας τώρα. Με το δεξί χέρι δεν τελειώνει καλά. Λαχοθανάσης. Έχει στην άλλη πλευρά, θα τελειώσει ο ίδιος την φάση, όχι με επιτυχία, και ο Χιράκης θα βγάλει καλύτερα και το σώμα του για να πάρει. Αλυσμόνιτες πατρίδες τώρα στην επίθεση. Ο Μέρτας προσποιήθηκε, έκλεισαν δύο πάνω του, έτσι έμεινε μόνος του ο Μπουχλής. Αυτό έξε στο τρίποντο. Καταλάβει και ο ίδιος ότι δεν θα πήγαινε καλά, καθώς ακολούθησε την πορεία της μπάλας. Ξένος εδώ κόβει την πάσα, δεν προλαβαίνει όμως ο Χιράκης. Στα δύο λεπτά έχει σταματήσει το ρολόι. Τελευταίο δίλεπτο έτσι. Στην δεύτερη περίοδο. Ένα σουτ για δύο από τον Ζανιά, εύστοχος. 27-34. Εκεί που πλησίασαν στο τρίποντο. Η κίτρινη, ο Ζανιάς είχε λύσεις. Και απομακρύνει στην ομάδα του. Στο σύν 7. Ξένος. Με το ένα χέρι. Μεγάλο το σουτ.
Βλέπετε πώς αντιδράει και ο ίδιος. Αλλά στην συνέχεια με λάθος. Και έτσι οι Κυπρατούχοι στρέφουν γρήγορα γρήγορα και πάλι στην επίθεση. Μερτάς το θέλει το σου, το πήρε και το βάλε. 30-34. Δανιάς 1 και 10 ακόμα. Λάχο Φανάσης. Αυτή το σκληράκι. Σε Δεμάδης. Στον Λάχο Φανάση. 7 δευτερόλεπτα ακόμα για την επίθεση. Θα γυρίσει κοντά στο υψωμένο χέρι του Αθηναίου, θα τον νικήσει για το 30-36. Χιράκης. Ένα γρήγορο σουτ, δεν είναι καλό. Ζανιάς, μισό λεπτό ακόμα. Δεμάδης δίνει και πάλι στον Ζανιά. Αριστερό εκείνος, δεν τελειώνει καλά τη φάση. Αυτή να προλάβει, δεν τα καταφέρνει. Κατοχή είναι για τους κίτρινους. Μια επίθεση 17 δευτερολέπτων. Έχουν ένα χώρο να δώσουν οι μπαζερίτες, να δούμε αν θα το αξιοποιήσουν. Χιράκης. Όπου και η πάσα έγινε το κλέψιμο τελικά. Λάχο Φανάση στο 1, θα προλάβει το ρολόι, δεν μπορείς όμως να ευστοχίσει. Έτσι τελειώνει το πρώτο ημίχρονο με το σκορ να δείχνει 30-36. Μπήκαμε μόλις και στην τρίτη περίοδο του παιχνιδιού. Τους μπαζερίτες να προηγούνται με 30-36. Δεν θα αλλάξει το σκορ από αυτό το γρήγορο τρίποδο του Τζανιά. Ξένος. Ανίδης του αφήνει και πάλι έξω. Μια spin move. Τέλεση μπροστά από τον Λάχο Φανάση. Στα 8 δευτερόλεπτα πλέον το ρολόι. Μιχλής στα 5. Χιράκης τώρα πρέπει να εκτελέσει καθώς τελειώνει ο χρόνος. Θα πάρει το τρίποντο. Νομίζω δεν είχε αντιληφθεί ότι τελειώνει ο χρόνος ο Χιράκης. Όπως και να έχει. Αυτή η επίθεση πέρασε ανεκμετάλλευτη για τις αλυσμόνιτες πατρίδες. Ο Σπυράκης τώρα κατεβάζει για την επίθεση των buzzer eaters. Λάχο Φανάσης. Με το ένα χέρι θα σηκωθεί, θα αφήσει την παλέντος καλαθιού για το 30-38. Χιράκης. Βρήκε και τον ξένο. Αυτός με τη σειρά του τον Αθηναίο, ο οποίος είναι κοντά στην αντίπαλη ρακέτα και θα μειώσει τώρα σε 32-38. Σπυράκης. Πες με τον Ζανιά. Τον ξένο πάνω του. Τώρα βγαίνει ο Μπουχλής, Λάχο Φανάσης. Το άφησε χώρο ο Αθηναίος. Σηκώθηκε εκείνος από μέση απόσταση, δεν μπόρεσε να σκοράρει, παρέμεινε έτσι το 32-38. Με τον ξένο τώρα να κατεβάζει. Χιράκης πιο πίσω. Χιράκης έχει αναλάβει το μαρκαρισμά του Στεφανίδης. Ξένο στο μακρινό τρίποντο. Χωρίς αποτέλεσμα το σου του. Πασά. Θα φτάσει τελικά στον Ουνισέα. Ξένος τρέχει να τον πιέσει και κάνει βήματα τελικά εκείνος. Φανείς διαμαρτύριες από την πλευρά του Βουνισέα καθώς διαφώνει με το στρίγμα. Χιράκης επαναφέρει, παίρνει και πάλι. Μπουχλής βγήκε στην κορυφή. Νέος έχει πάρει καλύτερη θέση από τον Γουνισέα, θα γυρίσει, δεν μπορεί να ευστοχίσει. Ζανιάς. Συνεχίζει με την μπάλα στα χέρια, Δεδεμάδης, τον Γουνισέα. Κλείστηκε. Ζανιάς θα βρει στην κίνηση τον Βλάχο Φανάση, καθώς δεν έχει κανένα θέμα να γράψει το 32-40.
ξένος. Μπουχλής τώρα αυτή στον Αθηναίο. Πάσα του δένε. Καλή εκεί βρισκόταν ο Δεδεμάδης. 3-1-2-2. Δεδεμάδης αποφασίζει να τελειώσει μόνο στη φάση και πολύ καλά κάνει. 32-42. Με τους buzzer eaters να ανεβάζουν και πάλι την διαφορά σε διψήφιο. Αθηναίος για 2 μέσα. 34-42. Λαχοφανάσης. Ύψωσε για τον Βουνισέ από κοντά, δεν θα μπορέσει να σκοράρει. Δεύτερη ευκαιρία, θα μένει και αυτή. Τον Λαχοφανάση. Βαλάει την μπάλα στην άλλη πλευρά. Ο Χιράκης. Τσεκάρει γύρω του τι συμβαίνει ο Μπουχλής. Την νέο ζητάει. Και από κοντά θα μειώσει σε 36-42 πλέον. Μαλά πάει συχνά στα χέρια του Αθηναίου στις τελευταίες φάσεις. Αυτός παίρνει αποτέλεσμα. Στο μείον 6 πλέον οι αλφόντες πατρίδες, ενώ εδώ θα κλέψει κιόλας για να φύγει ο ξένος στον εχνιδιασμό. Γυρίζει ο Σκληράκης στην άμυνα, δεν μπορεί να τον σταματήσει. 38-42 πλέον. Με τους κυτρινόμαυρους να πλησιάζουν στο μείον 4. Σκληράκης. Λάθος από τους buzzer eaters και έχουμε και time out. Συνέχεια στην δράση. Στο μείον 4 έχουν καταφέρει να πλησιάσουν οι αλυσμόνιτες πατρίδες και έχουν ευκαιρία να μειώσουν κι άλλο. Ο Αθηναίος εκεί τα βάζει κόντρα σε 2. Επιμένει. Τελικά τα χέρια εκείνου καταλήξει αυτός η μπάλα. Ζανιάς. Άρχισε στον Βλαχοφανάση. Σκυράκης. Εκτελεί. Και νέος στο rebound. Παίρνουμε στα τελευταία 5 λεπτά και της τρίτης περίοδου. Φανίδης. Κέρδισε το φάουλ. Που είναι και το πρώτο των φιλοξενούμενων. Η επαναφορά φέρνει την μπάλα στα χέρια του Χιράκη. Χιράκη τον ακολουθεί. Ξένος. Στέκεται και εκτελεί για 3. Μάζεψε ο Μέρτας. Τρίποδο του Αθηναίου από μακριά, η μπάλα στο σίδερο. Χιράκης. Ροζανιάς. Δεδεμάδης. Θέλει να πλησιάσει, ο Μέρτας έβαλε την μπάλα στα χέρια. Έχουμε τζάμπολ. Βελάκι δείχνει αλυσμόνιτες πατρίδες τώρα. Κατοχή είναι για τους κυτρινόμαυρους. Παραμένει το 38-42 και έχουν ακόμα μια ευκαιρία ώστε να ρίξουν κι άλλο την απόσταση. Το 32-42 έχουν κάνει ένα σερί 6-0 οι γηπεδούχοι. Μπορούν να το συνεχίσουν. Ας δούμε κάτι καλό στην συγκεκριμένη φάση. Χιράκης για 2. Χιναίος μάζεψε. Γύρισε για να ξεφύγει από τον λιγνό και εκείνος κάνει το φάουλ. Φάουλ νούμερο 2 για τους buzzer eaters. Το ξένος έτοιμος να επαναφέρει. Βρίσκει τον Χιράκη. Αθηναίος με το δεξί κόβεται τον Βλαχοφανάση. Ζανιάς. Γύρισε ωραίο ο Βλαχοφανάσης. Θα πέσει την μπάλα στο καλάθι. 38-44. 3 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα πριν να αφήσουμε πίσω μας και την τρίτη περίοδο. Ο Νέος Τσεκάρη στην περιφέρεια τι γίνεται. Αποφασίζει να πάρει ο ίδιος την εκτέλεση από κοντά.
Πεδεμάδης κουβαλάει, ξένος τον ακολουθεί. Ο ένας δείχνει τον άλλον, τελικά η κατοχή είναι για τους Buzzer Eaters. Επέστρεψε ο Μπουχλής. Για την θέση του Αθηναίου, ο οποίος φαίνεται να χρειάζεται κάποιες ανάσες. Ζανιάς κάνει την κίνηση ο Λιγνός. Φάση να εκτελέσει τελικά ο Ζανιάς, δεν θα το βάλει, μαζί στο Μπουχλής. Ο ίδιος πέρα στο κέντρο. Είδε τον Στεφανίδη στα δεξιά, τρίποντο άστοχο από εκείνον. Θα πάμε Θανάση τώρα, θα βάλει την μπάλα μέχρι την αντίπαλη ρακέτα. Θα κάνω όλα μόνο στη συγκεκριμένη φάση. Πήγε σε αυτό το coast to coast και τώρα έχουμε και δύο βολές για τον ψηλό. Μέσα η πρώτη. Μέσα και η δεύτερη, 2 στους 2 για το 38-46. Χειράκης. Κουμπερτάς. Χείρισε μια χαμηλή πάσα. Βάλα μετά και ο τρόπο έφτασε στα χέρια του Χειράκη. Ατσάλιο τελείωμα, μαζί στο Κουμπερτάς. 2 δευτερόλεπτα ακόμα, τρίποντο από τον Μπουχλή. 41, με συγχωρείτε, 46. Ζανιάς. Πεδεμάδης. Άφησε στον Λιγνό και πάλι μπαλά έξω. Είναι το σκριν τώρα ο Λιγνός στον Πεδεμάδη, θα σταθεί για 2. Προλαβαίνει ο Κουμέρτας, πρώτου αντιπάλου του. Φαίνει στον Χειράκη. Ανίδης παίρνει και ανεβάζει τα κύτα κατευθείαν. Αλλά ο Δεδεμάδης παίρνει και στην πορεία του. Και του κλέβει Ζανιάς. Θα χάσει. Φωνές τώρα από τον πάγκο των Buzzer Eaters. Ξένος με ωραία κίνηση φτάνει μέχρι το τέλος. 43-46. Στο μείον 3. Και πάλι η γηπεδούχη. 44 ακόμα στην τρίτη περίοδο. Γυρίζει ωραίο Ζανιάς. Φτάνει μέχρι το lay-up, αλλά δεν μπορεί να σκοράρει και έτσι έχουν ευκαιρία τώρα οι γηπεδούχοι ακόμα και να εισαφαρίσουν ένα τρίποντο. Μπουχλής βλέπει γύρω του. Αφήνει πιο πίσω στον Στεφανίδη. Χειράκη στα 4. Το σκληράκι θα εκτελέσει τη λήξη του χρόνου και έχουμε φάουλ στον σκληράκι. Προλαβαίνει στο τσάκο ο Χειράκης και κέρδισε τις δύο βολές. Τις οποίες αν βάλει θα φέρει την ομάδα του στο μείον 1. Αστοχή όμως την πρώτη. Βάζει την δεύτερη. 44-46. Σκυράκης. Μπαλά στον Ζανιά. Λιγνός δεν μπορούσε να σκοράρει. Κουκλής κατεβάζει και αφήνει στον Στεφανίδη, αυτός με τη σειρά του στον ξένο για το προσπέρασμα, δεν θα έρθει. Και πάρα καταλήγει και εκτός, 37 δευτερόλεπτα ακόμα. Σπέρα το χειροκρότημα από τους συμπαίκτες του ο ξένος για την προσπάθειά του. Παρόλο που ήταν άστοχη, Ζανιά θα τα κατεβάζει. Μισό λεπτό ακόμα στην περίοδο. Μπάλα στον Δεδεμάδη και από εκεί στον Λαφοθανάση. Από κοντά δεν μπορεί. Ο ίδιος θα μαζέψει όμως επιθετικό rebound. Προσπίσει από τον Σκληράκη, έφτασε κοντά και το βάλε.
44-48. Το 14 λεπτά όλα για τους χιλιονόμαυρους. Μπουχλής αυτούς τον Κουμέρτα. Τρίποντο από αυτόν. Μάχη στον αέρα. Έχουμε τζάμπολ και έχουμε και κατοχή για τους Buzzer Eaters, οι οποίοι έχουν 2,7 το δευτερολόι. Και έχουμε και time out για να σχεδιαστεί αυτή η τελευταία επίθεση πριν το τέλος της τρίτης περίοδου. Ζανιάς στο 1 δευτερόλεπτο εκτελεί από το κέντρο και έχουμε φινάλε της τρίτης περίοδου με το σκορ στο 44-48. Μπούμε στην τέταρτη περίοδο. Το σκορ στο 44-48. Μπουχλής τέλεσε για 3. Το Δεμάδης μαζί στο rebound. Σπυράκης παίρνει μπάλα πίσω από το κέντρο. Δεν έχει βρει ο ξένος και έτσι έχουμε προς πίσω. Με τον Μπουχλή καστήπασε έφτασε στον Αθηναίο. Βάλει στον πλάι τον Βλαχοθανάση. Μπουχλής και πάλι από την περιφέρεια θα το πάρει αυτή τη φορά. Ο Δεμάδης θα περάσει το κέντρο. Βλαχοθανάσης τον βρήκε στην κίνηση ο συμπαίκτης του. Δεν μπορούσε όμως να σκοράρει και έτσι τώρα ο Χιράκης παίρνει στην επίθεση της Αλτιμόνητες Πατρίδες. Κέρδισε το φαουλ από τον Ζανιά έχει γίνει. Ξένος αφήνει στον Κουμέρτα. Νέος προσποιήθηκε ο Μπουχλής. Άφησε δίπλα του. Κουμέρτας πλησίασε. Βλαχοθανάς όμως πήριξε πολύ ψηλά και τον σταμάτησε. Έχει τον ξένο τώρα πάνω του. Τον ταλαιπωρεί εκεί στο κατέβασμα. Τελικά έχουμε σφυρίγμα για αμυντικό φαουλ. Έχει γίνει από τον ξένο. Τρίποντο του Ζανιά. Εστοχή. 44-51. Αθηναίος θα απαντήσει. 47-51 από τον καλύτερο παίχτη των κιτρινών μαυρών, ο οποίος αποδεικνύει ότι κάνει καλή δουλειά και πίσω από τα 6-75. Τώρα θα γραπώσει και το rebound. Χιράκης αφήνει στον ξένο. Πάσα του πέρασε για τον Κουμέρτα. Πάρα πολύ όμορφα εδώ ξεδιπλώθηκε αυτή η επίθεση για τις αλυσμόνητες πατρίδες, με τον Κουμέρτα να αφήνει την μπάλα στο καλάθι για το 49-51. Το Δεμάδης με το τρίποντο για τους Buzzer Eaters. Αυτή τη φορά όμως δεν είχε κάποιο αποτέλεσμα. Ξένος φύγει έξω. Μπουχλής ζητάει ο Χιράκης απέναντι. Προτιμάει να κρατήσει. Ο Αθηναίος δεν έχει δυνάμεις για να πάει στην επίθεση. Περιστροφή από τον ξένο, με δύο πάνω του κολλημένος θα καταφέρει να σκοράρει. 51-51, ισοφαρίζουν τώρα οι κιτρινόμαυροι, οι οποίοι επιστρέφουν και πάλι στο παιχνίδι. Ζανιάς. Κύριος Χιράκης. Εκτελέσει μπροστά τον Χιράκη. Παραμένει το μάτι στην ισοπαλία. Και ευκαιρία για τους κιτρινόμαυρους ώστε να πάρουν την θέση του οδηγού. Χιράκης. Μένει με τον Ζανιά πάνω του Αθηναίος για το προσπέρασμα. Θα το καταφέρει. 54-51. Ανατροπή σκηνικού πλέον εδώ στο Κάρβουνο.
Ολυμπιακός στις κυτρινόμαυρες να έχουν περάσει μπροστά στο έδαφος. Ο Αθηναίος θα το μαζέψει από εκεί το rebound. Ακόμα και πεσμένος παίρνει rebound αυτός ο παίκτης. Κυράκης με το ένα χέρι. Μαζέψε ο Σκληράκης αμέσως, έπεσαν δύο πάνω του. Τρίπλες τώρα, προσπαθεί να προλάβει, δεν μπορεί να συγκρατήσει και έτσι κατευθεί. Περνάει και πάλι στους κυτρινόμαυρους. Έχουν το momentum τώρα οι γηπεδούχοι. Έχουν και το προβάδισμα επίσης, το συν 3 έχουν καταφέρει να βρεθούν. 6 και 20 πριν το φινάλε της τέταρτης περίοδου. Ο νέος δίνει τη μάχη του. Ηρεμεί τώρα, αφήνει στον Μπουχλή, του φτιάχνει και χώρο για να πάρει το τρίποντο. Θα το βάλει αυτός από το πλάι. 57-51. Έχουν πάρει ψυχολογία και αυτό βγαίνει και στο παρκέ. Και αναγκάζουν επίσης και τους μπαζερίτερς να καλέσουν time out. Οι γηπεδούχοι έχουν εκμεταλλευτεί την καλή ψυχολογία που έχουν στις τελευταίες φάσεις και με τα τρίποντα των Αθηναίου. Και Μπουχλή έχουν καταφέρει όχι απλά να πάρουν το προβάδισμα αλλά να πάρουν και μια διαφορά 6 πόντων στο παιχνίδι. Ο Σκυράκης δεν μπόρεσε να σηκωθεί. Σκυράκης βρήκε τον ξένο στην άλλη πλευρά. Αυτός προλαβαίνει την αντίπαλη άμυνα, δεν σκοράρει όμως. Σκυράκης αυτοί στον Δεδεμάδη. Φανάσης παίζει με πλάτη. Δεδεμάδης σηκώνεται για δύο, μαζεύει ο Αθηναίος. Κυράκης κρατάει. Έχει ανέβει ψηλά ο Γιαννιάς για να τον πιέσει και τελικά υπάρχει φάουλ. Είναι το πρώτο. Είναι το δεύτερο, με συγχωρείτε. Φάουλ των μπαζερίτερς. Από την άλλη έχουμε ένα φάουλ για τις αλυσμόνιτες πατρίδες. Μπουχλής ψάχνει βοήθεια, την βρήκε στον Χιράκη. Χιράκης αυτή η πάσα για τον ξένο. Από την κορυφή αυτός θα πάρει το σουτ. Μπάλα στα χέρια του Σκληράκη. Να δούμε αν θα υπάρξει αντίδραση από τους μπαζερίτερς. Ζανιάς στον Δημάδη. Πάει από τα αριστερά, πλησιάζει, κατεβάζει το χέρι του, ακουμπάει μόνο μπάλα ο Μπουχλής. Και έτσι το κλέψουμε, έφερε την μπάλα στα χέρια του Σκληράκη. Είναι στον Στεφανίδη. Αλλαγή κατεύθυνσης και βρίσκει τον Μπουχλή, αλλά αυτός δυσκολεύεται να υποδεχθεί την πάσα. Σκληράκης θέλει να βρει τον Βλαχοθανάση, πάει κοντά. Ο ίδιος θα μαζέψει, θα σηκωθεί στην δεύτερη ευκαιρία, μάχεται και ο ξένος. Βουλησέα στο παρκέ, διεκδικεί στην μπάλα και τελικά η κατοχή είναι για ποιους? Για τους buzzer eaters. Δεν θα δεμάδεις, θα επαναφέρει από την baseline. Λάχος Θανάσης. Γυρίζει πρόσωπο στη ρακέτα, Αθηναίος κάνει το φάουλ. Δεύτερο και για τους κυτρινόμαυρους. Τα αριστερά, αστοχή προσπάθειά του, παλεύει και ο Βουνησέας ανάμεσα από δύο. Σκυράκης θα εκτελέσει, βρίσκει σίδερο όμως. Παραμένουν κολλημένοι, καθυλωμένοι στους 51 πόντους οι φιλοξενούμενοι. Μόνο ένα τρίποντο του Ζανιά καταφέρει να πετύχουν στην τέταρτη περίοδο μέχρι στιγμής. Με 3 και 34 να απομένω ακόμα για το τέλος. Αφήνει ως το πίσω και το σούτ, δεν το βάλε όμως. Και τώρα Σκληράκης. Ζανιάς για τρεις, ούτε τώρα.
Καραμαλής. Βλέπει απέναντι τον ξένο. Δεν βιάζεται εκείνος. Το αφήνει στον Χιράκη. Στεφανίδης. 7 δευτερόλεπτα ακόμα. Θα σηκωθεί για 3. Ίσα ίσα που βρήκε Στεφάνη Βάλα. Πέρασε εκτός αγωνιστικών ορίων. Και η κατοχή έτσι είναι για τους Buzzer Eaters. 13-3 το επιμέρου σκορ μέχρι στιγμή στην τέταρτη περίοδο. Σαφώς καλύτερη εικόνα από τις άλλες γόνιτες πατρίδες. Κάπως κολλημένοι μοιάζουν οι Buzzer Eaters. Δεν βρίσκουν καλά και εύκολα. Τους έχει δυσκολέψει αρκετά η άμυνα των γηπεδούχων. Ενώ υπάρχουν και αυτά τα λάθη τα οποία δυσκολεύουν ακόμα πιο πολύ τη δουλειά τους. Στεφανίδης, 2.40 ακόμα. Περνάει γρήγορα το κέντρο και αφήνει στον Αθηναίο. Μπουχλής προλαβαίνει την άμυνα του Βλαχοθανάση. Μαζεύει ο Βουνησέας. Λανιάς έχει όρθιο το βλέμμα του. Βλέπει τι επιλογές έχει μπροστά. Αφήνει στον Σκληράκη. Στεφανίδης τρώει την προσποίηση. Μένει μόνος του, ο Σκληράκης δεν το βάζει. Βλαχοθανάσης όμως είναι κοντά. Το χάσει και εκείνος. 2 και 10 ακόμα, 57-51 το σκορ, υπενθυμίζω. Μπουκλής. Πάμε στον Χιράκη. Από κοντά ο Αθηναίος, δεν του κάνει το χατήρι μπαλά. Μενησέας από το έδαφος προσπάθησε να βρει την πάσα για τον Εδεμάδη. Αλλά η μπάλα κατέληξε εκτός αγωνιστικού χώρου και έτσι οι αλυσμόνιτες πατρίδες έχουν νέα 14 δευτερόλεπτα για μια νέα επίθεση. Χιράκης δεν θα πάρει καθώς το κατάλαβε ο Ζανιάς. Γυρίζει ο Σπυράκης, Ζανιάς φτάνει προς τα μέσα, δεν το βάζει ούτε τώρα. Μια χαμένη επίθεση μετά την άλλη για τους Buzzer Eaters. Δεν υπάρχει λόγος για συνιστόρα, αυτό λέει ο Χιράκης. 1-25. Χιράκης κρατάει εκεί στο κέντρο. Περνάει και παίρνει το φόλο τον Βουνησέα. Είναι το τέταρτο φόλο αυτό για, για τους φιλοξενούμενους. Το τελευταίο που είχαν να δώσουν από την άλλη. Δύο ομαδικά έχουν μολύσει οι αλυσμόνιτες πατρίδες. Στον Στεφανίδη, για αυτούς με τη σειρά του στον Αθηναίο. Εκτελεί για 3. Μισέας. Φίνει στον Δεδεμάδη. Σπυράκης. Τελευταίο λεπτό και επίσημα. Στέκεται για 3, το χάνει. Μισέας βγήκε κερδισμένο στο επιθετικό rebound. Και υπάρχει φάουλ στην συνέχεια. Φάουλ νούμερο 3 για τους κυτρινόμαυρους. Έχουν ακόμα ένα να δώσουν σε αυτά τα τελευταία 55 δευτερόλεπτα. Από κοντά ο Βλαχοθανάσης, μετά από πάρα πολλή ώρα θα έρθει το καλάθι για τους Buzzer Eaters. 97-53. Φανίδης. Παίρνει το φόλο από τον Βουνησέα. Έτσι, οι κυτρινόμαυροι μπαίνουν στον πόνους. Πέμπτο ομαδικό. Και πολλές για τον Στεφανίδη. Αυτό στην πρώτη. Βάζει και την δεύτερη. 59-53. Σκυράκης. Φαουλ από τον Μπουχλή. Έχει γίνει ψηλά το φαουλ όπως λένε οι διαιτητές. Δεν εκμεταλλεύτηκαν καλά το τέταρτο τους φαουλ εδώ οι κυτρινόμαυροι. Στέλνει στις βόλες τον Σκληράκη. Έξω η πρώτη. Μαζί την δεύτερη. 59-54. Μένουν ψηλά και οι 5 παίχτες των
φιλοξενούμενο για να πιέσουν και ο Ζανιάς τελικά κάνει το φαουλ στον Χιράκη. Θα λέγε με τον ρέφερι. Ενώ βρισκόμαστε στην άλλη πλευρά για τις δύο βολές του παίκτη των γηπεδούχων. Έτοιμος ήδη για την πρώτη. Ευστοχή. 60-54. Κάνει την δεύτερη. Ο Αθηναίος όμως είναι εκεί για να μαζέψει. Δεν μπόρεσαν εδώ να καθαρίσουν την φάση οι φιλοξενούμενοι. Ο Αθηναίος βρέθηκε σε καλύτερη θέση. Και έτσι τώρα μπορεί από την γραμμή της φιλανθρωπίας να ανεβάσει κι άλλο το προβάδισμα των γηπεδούχων. Υπενθυμίζω στο 60-54 βρισκόμαστε, 38,6 πριν το φινάλε. Έτσι όπως στην πρώτη, 61-54. Κάνει την δεύτερη, αλλά έχουμε νέο επιθετικό rebound. Δεν λειτουργεί καλά εδώ η άμυνα των Buzzer Eaters. Μισό λεπτό ακόμα. Μπουχλής στα 4-3-2. Δεν θα γίνει η επίθεση. Δεν ξέρω αν είχαν καταλάβει εδώ ο τελειώνει ο χρόνος. 20 δευτερόλεπτα ακόμα. Μυράκης. Νέο λάθος. Μυράκης κρατάει στα 10. Δεν θα γίνει καμιά επίθεση. Φινάλι λοιπόν του μάτς, νίκη για τις αλυσμόνιτες πατρίδες, η δεύτερη σε ισάριθμα παιχνίδια, θα φτάσουν στο 2-0 πλέον οι γηπεδούχοι, ενώ από την άλλη Buzzer Eaters θα ξεκινήσουν με το αριστερό την καλοκαιρινή προσπάθειά τους και θα ιτηθούν με 61-54.